Η μέλισσα για μένα σημαίνει τα πάντα. Η μέλισσα για μένα είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της ζωής μου, γιατί ζω από αυτήν. Αυτή με έχει βοηθήσει, αυτή με έχει σπουδάσει, αυτή μου δίνει τροφή. Αυτή μου έχει δώσει τα πάντα. Ό,τι υπάρχει γύρω μου, αυτή μου το έχει δώσει. Οπότε ζω και αναπνέω για αυτήν, όπως και αυτή ζει και αναπνέει για μένα. Το όνομά μου είναι Σενκό Ιωάννης. Είμαι τέταρτης γενιάς μελισσοκόμος. Εδώ είναι ο πατέρας μου μαζί με τον παππού μου. Οι άνθρωποι οι οποίοι μας μεγάλωσαν κυριολεκτικά μέσα στη μελισσοκομεία. Εδώ εγώ είμαι σε ηλικία 3 ετών μέσα σε μια κέλη. Η μελισσοκομεία ήταν πάντα ένα κομμάτι της ζωής μου. Αυτό το μόνο περιβάλλον που έχεις είναι η μέλισσα και αυτός σου. Και η σκέψη σου, και αυτό είναι το πιο ωραίο. Και κοιτάξτε, πράσινο, κάθε μέρα είσαι μέσα στη φύση. Τι πιο ωραίο από όλο αυτό. Το πιο ωραίο σημείο είναι να μπορείς να κάθεσαι μισή ώρα πριν ξεκινήσεις τη δουλειά και να απολαύεις το καφέ σου δίπλα στο μελισσοκομείο. Η ανατολή του ηλίου είναι από εκεί πέρα. Η κακοκαιρία Ντάνιελ ήταν ένα πρωτόγνωρο φαινόμενο. Δεν πιστεύουμε ότι θα μπορούσε να προκαλέσει κάτι τόσο τραγικό. Ντάνιελ. Είναι μια από τις μαύρες σελίδες στη μελισσοκομεία και στην ιστορία της μελισσοκομείας, μπορούμε να πούμε. Δεν θα το περίμενε κανένας αυτό το πράγμα. Εκείνη την ημέρα είχαμε 300-400 μελίσια, τα οποία γνωρίζαμε ότι υπήρχαν εκεί πέρα και καταστράφηκαν μέσα σε ένα λεπτό. Δεν ήμασταν προετοιμασμένοι. Είναι το χώμα από τον Ντάνιελ, το οποίο είχε καταληφθεί όλο με νερό εδώ πέρα. Τι είχε γεμίσει με λάσπες και ήταν το μόνο πράγμα που αντικρίζαμε μέσα στις κυψέλες. Μονάχα χώμα με νερό. Αυτό εδώ είναι τα σημάδια που μας άφησε ο Ντάνιελ. Δεν μας αφήνει να το ξεχάσουμε. Μπορεί με την αγάπη που έχει πάνω στα μελίσια και με τη δύναμη, άμα το θέλει, να τα ξαναφτιάξει. Το Million Bees είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά το είχα ακούσει μετά τις καταστροφές του Ντάνιελ και ήταν σαν, μπορούμε να πούμε, σαν μια ηλιαχτίδα φωτός. Καλά είσαι? Χαίρετες. Πώς πάει? Πώς πάνε οι μελισσούλες? Apivita is a beauty care brand born of bees and raised by science. It offers science-boosted natural dermal cosmetics that encapsulate the invaluable ingredients produced by bees in their beehive, such as propolis, honey, and royal jelly. We are committed to contributing to the better common good by regenerating 1 billion bees every year at least. Bees are very important pollinators. They've been for 100 million years delivering their pollination services on the planet, and all they want in return is a little bit of love and respect from us. We realized that we needed to federate all of our actions and focus in supporting the livelihood of bees within one program called Billion Bees. The Billion Bees program was based on 2 pillars. One of them was basically to teach them how to rear queen bee cells properly in order to achieve more resilient beehives. The second pillar was about education and strengthening beekeepers with beekeeping knowledge. Οι μελισσοκόμοι, οι οποίοι είχαν χάσει τα μελίσια, ξέραν ότι θα πάρουν ακριβώς το γεννητικό υλικό που ήθελαν για να αναπληρώσουν τα μελίσια. They produced 27,000 queen bee cells that was shared amongst 400 beekeepers in Thessaly. Δεν έχουμε την ευχάριστη έκπληξη να δούμε μια βασίλισσα. Και όπως είπα, είναι από το πρόγραμμα Million Bees, το οποίο δώσαμε τα βασιλικά κοιλιά πέρσι και το με κάνει να αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία.
θα μπορέσουμε να εκλάβουμε από τη μέλισσα ο συνεργατισμός και η ομαδικότητα. Ακριβώς το ίδιο συνέβη και σε αυτό το πρόγραμμα. Και ελπίζω να υπάρχουν και άλλες τέτοια προγράμματα τα οποία θα συνεχίσουν να βοηθάνε. Σίγουρα θα φαντάζεστε ένα υπέροχο μέλλον, αρκεί να το πιστεύουμε. Apivita is collaborating with 1% for the Planet organization. We actually are committed to giving back 1% of our global sales to NGOs that act in the protection of bees and raising awareness of their importance for life. Bees, they are the artisans of nature. They create beauty in nature, and we should thank them every day for that.